Και τώρα βλέπουμε να αρχίζει το μάτς από τον Μιχάλη Μπερκλίους και τον κάμεραμαν τον Γεωργίου Γιώργο. Και το πρώτο καλάθι είναι από τον Χρήση, Χίμπος! Ο κατεβάζει την οδάνο στη μάπα. Διά στο Χάριν, έδωσε ο Βλάκας, δεν ξέρω ποιος είναι. Διά ξανά στο Δάνον. Χάρης, το μπαίνει μέσα, έκαναμε φάουλ. Ήταν που είναι ευκαιριακός στον τροχονόμο, δεν καταλαβώ. Ο Χρήσης, πού είναι το Χρήση, ναι. Κρατάει την μπάλα ο Αντρέας μας. Το Βλάκαν έκαμε την αγκούρα μπάλε. Έλα κάρφωσε Βλάκα, ασυχτήρ, yes. Το Παχουλόν έβαλε το, έκατσε μας το Παχουλόν. Έκαμε την αγκούρα ο Πκερής, ήταν που περιμένουμε. Ξαναπιάνει την μάπα ο Πκερής. Διά στο Χρήση, ο Χρήσης τις προσποιήσεις και αμέ. Σκάτεψε τα ο Χρήσης. Ξανά ο Χρήσης, έκαναν το φάουλ κοινός ο Βλάκας που σας είπα προηγουμένως. Ο Ψαράς όπως το τραγούδι. Γιατί δεν με θες κύρα μου, επειδή είμαι ψαράς. Έλα, σύρνει ο Χρήσης, έχασε την, δεν ήταν που περιμένουμε, ως μεθυσμένος. Στις βολές, ναι και την έβαλεν αυτήν, έκατσε την. Ο Δάνος, ο Χάρης. Ψηλέπια το πινκ-πον. Έσυρε από μακριά, ευτυχώς δεν μπήκε. Το Χρήσης, άγγεν την μάπαν. Βαστά την ο Πκερής, ελπίζω να έγκαμε αγκούραν πάλι. Έκαμε την, έναν που περιμένουμε. Από τον Πκερήν, έναν Ανδρέα Πκερήν τι περιμένεις. Και σήμερα έρθει η μάμα στο σχολείο, να το βρείτε ήταν που του είπε. Παρά κάνεις απουσίες, παιδί μου, να έρχεσαι στο σχολείο και να με θκευάζεις. Ο Χάρης σύρνει, ευτυχώς δεν έμπηκε. Βαστά είναι ο Τίκης, ο Ιαρ Τίκης, δεν τα παπούτσια του. Ασπρό μαυρά. Πώς τον Ιωχωβά που είναι ο Τίκης. Και ο Κουμέρας έκανε την μάπα, πρώτη τους... Το καλάθι είναι πρόσπιμα παγιέ μου. Πρώτη του επαφή του Κουμέρα. Με τον Παλαβόν. Ευκάλεν την box ευτυχώς. Ωραία, εμείς είμαστε από εκεί! Ξυλός, τώρα είναι αυτό το καλάθι. Και κερδά ο Χρήσης, δίνει στον Κουμέρα, βλέπουν τον Κουμέρα πρώτον πλάνο, να βουρά, θα τρέχουν τα δρόματα που πάνω του αγωνιά, εφόρησε ανάποδα το μαντελόνι του. Όχι, ενίσχυα, εντάξει. Σκάσε ρε ψηλέ σιγά μόνο. Δίνει στο Τίκι, ο Τίκι στο Μελέ. Ποιο Μελέ, το πέναρτι. Ανατροπή και πέναρτι. Έτσι ρε, έπιαν ο Χάρης. Την πήρε ο Χάρης. Την βαστάει ο Χάρης να μην του φύγει. Μπαίνει ο Χάρης μέσα στη ζώνη, έκατσε τον ο μαλάκας, είσαι μαλάκας. Διάλυσες το μας τον παίκτη μαδρέ. Ο Χρήση και ασυχτήρεν το βάλε. Βλέπουμε τον Δάνο να μπαίνει μέσα και να μας το βάλει, μάλλον όχι, ευτυχώς όχι. Ξανά ο Χάρης, ένα σιουτάρι του ο Παλαβός. Εν το βάλε μπαλέ, έπιαν ο Τίκης, ο Ιαρ Τίκης. Εξαθούης Γουρομάλης. Μπλε φόρμαν, ξανθά μαλλιά, πράσινα μάτια. Βάλαμε το, ποιος το βάλε? Χίμπο! Ξανά. Χίμπο! Μπράβο ρε Γιώργο. Κάθε ρε πλάκα μην κάνεις εσύ. Κατεβάζει ο Δάνος. Τη μάπα εννοώ. Λελουί φουτπό. Δίνει στο Δάνο. Ο Δάνος. Παραλεβούν Φρανσέ, ευτυχώς είναι ο Κάτσεν το μέσα. Έβαλαν μας το, έβαλαν το Μακρομάλης με την Ταραντοτή. Ο Χίμπο. Βλέπουν το Χίμπο.
Λέμε το χειμώνα αυτήν είχαμε και ο Κερίν αυτήν είχαμε. Ευχαριστώ. Που λέτε σήμερα έφαγα 1,5 παστούρμαν. Έτσι για πρόγευμα. Και τώρα τι γίνεται? Πάχει σκάσε! Χίμπο. Ο παχουλό γάμο εδώ, παίζει τον πελόν. Θέλω πως το πινέζα που είναι για μέ. Ο Παχής απέναντι. Πιάς τον πρώτο πλάνο τον Παχή. Ποιος είναι Γιώργο μου? Ο Παχής. Πες και κάνει το κερί έναν παιδί σαν αυτόν. Ναι, έκαμε τα σκατά. Μάνα μου. Yes, όχι, ναι. Ήρθε τον κούλι. Και έβαλαν μας το πάλι. Τώρα το σκορ είναι 7-6 υπέρ μας. Προηγούμαστε 7-6. Βαστά την ο Άρτικης. Ευτυχώς δεν τη βαστά ευκαιρία να κάνει αγκουράν. Τώρα δάμε η Στεφανία λαλή του γραμματείας του Χαβιάρα που μες στην τάξη μας πάλι. Να φκάρει κανέναν πόντο για να γενικήσουμε. Η ωραία... Νομίζει ο Θωμάς ότι είναι μπαλέτον που παίζει. Έμαθεν τον η Εύα να παίζει μπαλέτον. Άρε κουμέρα ρε. Άρε κουμέρα. Μέτραω καλά, είναι κάτσα μας τι. Περιπέζουν μας δάμε. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Βλέπουμε το Χάρη. Έκαμε την ωραία πάσα. Πολύ ωραία πάσα. Βλέπουμε το Χίμπο, δάμε τις φορμούες του. Έτσι ωραία καπούαν, στυλ, μαστούρικο. Ναι, και βλέπουμε το τίκι. Να τα κάνεις κατά πάνε υπολογίζω. Yes, έβαλεν το. Τίκις! Και παρακαλώ τον Θωμάν τον Παΐσιν να έρθει εδώ να μας κάνει μια δήλωση. Έλα κύριε Θωμέ, come here. Speak to me. Πιστεύω ότι είναι νεκροί. Πρέπει να προσέξουν λίγο την άμυνα το Χάρη με την κρίζα. Τους έχει ταράξει. Και ο Ανδρέας να προσέξει λίγο τις πάσεις του. Και έτσι είναι δικό μας το παιχνίδι. Μπράβο ρε Θωμά. Βάλαμε το όχι. Ευτυχώς έκαναν το φάουλ. Πόση ώρα ρε? Τίκης! Στην πρώτη βολή είναι ευστοχή. Ξανά ο Τίκης. Έλα και σε μια συνέντευξη. Ένα λεπτό σας παρακαλώ, ευκάλαμε μας τον Ανδρέα. Έλα Ανδρέα να κάνεις τις πρώτες δηλώσεις. Έλα Ανδρέα να κάνεις τις πρώτες δηλώσεις. Έλα από εδώ. Έλα. Έλα, πέ μας. Έχω να πω ότι είναι ανοιχτό ξανά. Είναι ανοιχτό, μπράβο. Μ' ακούεις Γιώργο? Εσείς μπορεί να με δείτε στην τηλεόραση να με καμαρώνετε. Που λέεις, γιατί... Εντάξει. Μάμα να έρθω σπίτι σε λίγο. Εντάξει, και μπορεί να με δεις τα νέα του αντένα. Και μπορεί να με δεις τα νέα του αντένα. Γεια σου. Ναι με ρε, μιλώ και πιάνεις πογή. Εντάξει. Και τώρα βλέπουμε ένα απίθανο πράγμα. Όπως την αράχνη μου γίνηκε το καλάθι. Ναι, έγινε και όπως το καβλί.